Α, την πουτάνα. Πάρ' την πόρνη. Πάρ' την να και εσύ μωρή καρδιόλα. Έτσι σας θέλω. Έτσι. Έτσι. Καλά κορίτσια να είστε. Εκεί καθιστεί εσύ. Εκεί τέλειωσες. Όπως ήσουνα. Έλα. Πού πουτάνα μου την γλίτωσες εσύ. Εσύ όμως στον τόπο. Έλα καμία. Έτσι. Γιατί. Τι έγινε. Στροφή και έρχεσαι. Κοίτα, σηκώθηκε άλλη πόρνη. Σηκώθηκε που να τη γαμίσω. Πες και εσύ μωρή. Έτσι μπράβο. 2 πάλι. Δικανάρα θάνατη. Ρε πουτάνα δικανάρα τι κάνεις. Γαμώ την πουτάνα μου. Έτσι σε θέλω θηρίο. Έλα. Μία. Πού έπεσε όμως η καρδιόλα τώρα. Άντε να τη μαζέψουμε. Πω ρε πούστη, δεν έχω σκύλο. Έλα. Έτσι πέφτεις με τη δεύτερη. Έγινες φουντούκι. They leave 11 from where? From church. Μια στιγμή Κατερίνα. Την πέτυχα Κατερίνα. Το άκουσες αυτό? Ναι. The bird is down. Wait, are you hunting? Yes darling, I am hunting. Έλα, πού είσαι? Έλα. Έτσι, μπράβο. Εσύ ήσουν πολύ ωραία, μ' άρεσες πάρα πολύ. Εσύ ήσουνα λουκούμι. Έλα. Έτσι, μπράβο. Σας δω. Εδώ είσαι χαμηλά. Πού θα πάτε ρε πουτάνες? Άντε από εκεί κάτω. Έλα με φόρα, έλα στο θείο, έλα. Πάρτινα κι εσύ, πάρτινα πόρνη, πάρτινα κι εσύ. Έτσι, μπράβο. Τι νόμιζες? Έλα. Έτσι, μπράβο. Τι ωραία. Έκανες και κολοτούμπα στον αέρα. Έτσι μ' αρέσει. Να κάνετε και κολοτούμπες. Οπ. Και είμαι και ξυπόλυτος. Άρε πουτάνα. Δεν πήγαμε για διπλό. Έλα. Κοίτα φτερά παντού ρε πουτάνα και έφυγε. Το πιστεύω να πούμε. Τώρα θα πέσει. Νάτε. Α, και γαμίσου να πούμε. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Μην κουνιέσαι. Μην. Άστο. Έλα. Πέσε. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Από εδώ στην κολόνα. Για να δω. Έλα. Έτσι, μπράβο. Κάνε κολοτούμπα. Έρχεται. Έτσι. Τι νόμιζες? Έλα. Έτσι. Μ' άρεσε αυτό. Αυτό μ' άρεσε. Αυτό ήταν ωραίο. Έτσι, μπράβο. Τι ήταν αυτό? Τι μπουκιά ήταν αυτή? Έτσι πρέπει να πέφτουν όλες. Έτσι. Έλα. Έτσι. Πού πας μωρή πόρνη? Φτερά και πούπουλα παντού. Πού πας? Ακόμα βγάζει πούπουλα. Στα δέντρα. Νάτι, έπεσε. Τάρα πόρνη. Τουλάχιστον έπεσες. 5 χαμένες.
Έτσι. Η άλλη μου έκανε τρίπλα. Νάτες. Και έρχονται δυο μαυρομάτες. Έτσι. Σε πήρα και μακριά, σε γάμισα, αλλά έπρεπε να σας πάρω και έτσι γερά. Αυτήν έπεσε εδώ. Για να μετρήσουμε βήματα τώρα στην ευθεία. 1, 2, 3, 46, 47, 48 βήματα. Αυτήν. Από εδώ, εκεί, 48 βήματα την πήρα με τσοκ 1/4. Έχω πάνω κύλινδρο και 1/4. Τις έχω γαμίσει. Έλα. Έτσι. Οπ. Κοίτα την καριόλα. Κοίτα. Φτεράκι πούπουλα παντού. Θα πέσει τώρα. Πάει κι αυτό. Έρχεσαι. Έλα. Έτσι. Κοίτα, δυο έφαγε. Έλα, πες. Άντε, μπράβο. Από εδώ. Έρθεις. Για να σε δω. Έλα. Φακ. Έτσι, πόρνη. Και μπλέχτηκα και στα δίχτυα, αλλά την κατέβασα. Έλα. Έτσι, καπούτ. Έτσι με τη δεύτερη, τι σου έκανα με τη δεύτερη. Πω. Ευθεία στη γωνία στο σπίτι, μάλιστα. Έτσι. Ήρθες από πίσω. Έτσι κάτω. Έλα. Πόρνη. Έλα. Εκεί καλά είσαι. Εσύ μην κουνιέσαι καθόλου. Έπεσε στον δρόμο γάμο την πουτάνα μου. Έτσι. Στο καλό από εκεί. Η άλλη ήταν στον ήλιο. Έλα, έπεσες εσύ. Κοίτα, φεύγει. Γαμώ τον ήλιο μου. Δεν βλέπω τη μύτη μου. Γαμώ. Έτσι πέσε πόρνη. Άντε μπράβο να πούμε. Γαμώ τον ήλιο μου, γαμώ. Να, τη βρήκα. Έλα εδώ. Να δούμε τώρα τι απόσταση είμαστε. 1, 2, 3, 40, 41, 42 βήματα. Σε εκτελώ στα 40 μέτρα. Όχι, πέσε μωρή πουτάνα. Πέσε. Πού θα πας?